Εδώ είναι. Ναι, εδώ είναι. Πάνε 20 χρόνια που πέρασα αυτή την πόρτα. Η αδερφή μου στεκόταν σε αυτή τη γωνιά. Πρέπει να το σκοτώσουμε. Το λες με έναν τρόπο παράξενο. Είμαι κουρασμένη. Θα ήθελα αυτός εδώ να είναι ο τελευταίος. Είναι τρομερά κουραστικό να σκοτώνεις. Εντάξει, αυτό ήταν όλο. Σε λίγο τα νερά του ποταμού θα φουσκώσουν. Πάμε κάτω τώρα. Τελείωσε πια με αυτόν τον κόσμο. Από εδώ και πέρα όλα θα του είναι εύκολα. Και αυτά που για μας τους ζωντανούς είναι φρικτά, για αυτόν δεν θα είναι παρά ένα συνεχής ύπνος. Σήμερα το πρωί ανάσανα για πρώτη φορά μετά από τόσα χρόνια. Μου φαίνεται που σ' ακούω κιόλας στα κύματα. Με συνεπέρνει μια χαρά που μου έρχεται να βάλω τις φωνές. Μητέρα, είμαι ακόμα όμορφη. Σήμερα το πρωί είσαι. Το έγκλημα ομορφαίνει. Δεν μπορώ να γίνω πιο σαφής από τι είμαι. Απόψε σκοτώσαμε τον άντρα σας για να του πάρουμε τα χρήματα. Όπως κάναμε κι άλλοτε με μερικούς άλλους ταξιδιώτες. Ξέρατε πως είναι αδερφός σας? Αν θέλετε να μάθετε, έγινε κάποια παρεξήγηση.